Χαίρετε. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαι ο Νίκος Παπαδιώτης, φαρμακοποιός. Ζάχαρη. Ο σημερινός τίτλος είναι αυτός. Απλός. Γιατί είναι αρκετά καταστροφική, με ποιες ασθένειες σχετίζεται, πού υπάρχει, σε ποια τρόφιμα, με ποιες άλλες μορφές εμφανίζεται, γιατί τη ζητάμε και πώς μπορούμε να την αποφύγουμε. Οι γκάνγκστερ κάθε εποχής, όπως ο Αλ Καπόνε, είχαν πολλά ονόματα, παρατσούκια, για να μην τους βρίσκουν εύκολα. Η ζάχαρη αποτελεί το σύγχρονο γκάνγκστερ της εποχής μας. All I have in this world is my balls and my word, and I don't break them for no one. Do you understand? But now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. But you don't ask for respect. You don't offer friendship. You don't even think to call me Godfather. Και σκοτώνει και έχει σκοτώσει σίγουρα περισσότερους ανθρώπους από ότι όλοι οι γκάνγκστερ όλων των εποχών μαζί. Η ζάχαρη κυκλοφορεί και σε άλλες μορφές, κάνοντας παρόμοια ζημιά στον οργανισμό. Πάμε να δούμε κάποια παρατσούκια της. Η ζάχαρη λοιπόν, ή αλλιώς σουκρόζη, δεξτρόζη, μαλτόζη, φρουκτόζη ή σιρόπι φρούτων ή μάλτοδεξτρόζη και άλλα πολλά παρατσούκια. Κυκλοφορεί με όλα αυτά τα ονόματα. Ο λόγος είναι ένας. Να μην μπορεί αυτός που καταναλώνει ένα προϊόν να διαβάσει την ετικέτα και να καταλάβει τι τρώει. Αν δεν διαβάσει τη λέξη ζάχαρη ή αν διαβάσει χωρίς ζάχαρη, να πει «Α, ωραία, είναι χωρίς ζάχαρη». Στο δυτικό κόσμο υπάρχει σε πολλά τρόφιμα που καταναλώνουμε, όπως αναψυκτικά ζαχαρούχα, τονωτικά ποτά, ποτά με αλκοόλ, μπισκότα, γαριδάκια, φρυγανιές, γλυκά, κέικ και άλλα επεξεργασμένα τρόφιμα. Ο ενήλικας άνθρωπος καταναλώνει τη μέρα χωρίς να το καταλάβει 24 κουταλάκια ζάχαρης. Η ζάχαρη λοιπόν είναι σιωπηλός δολοφόνος και πάμε να δούμε γιατί. Η ζάχαρη είναι από τους μεγαλύτερους εχθρούς του καρδιαγγειακού συστήματος. Δηλαδή, με άλλα λόγια, σχετίζεται με πολλές καρδιαγγειακές νόσους, εμφράγματα, μπουλωμένες αρτηρίες, αρτηριοσκλήνηση, υπέρταση και αυξημένα τριγλικερίδια. Παρένθεση, είμαι σίγουρος ότι έχετε σχετίσει τα τριγλικερίδια με τα λιπαρά τρόφιμα και με τα σουβλάκια. Βασικά, όσο περισσότερη ποσότητα ζάχαρης καταναλώνουμε, τόσο αυξάνεται ο κίνδυνος να εμφανίσουμε κάποιο τέτοιο καρδιαγγειακό νόσημα. Λέει ο Dr. Frank Hu από το Harvard University. Αν νομίζετε ότι τα λιπαρά τρόφιμα σας παχαίνουν και δημιουργούν λίπος στο σώμα σας, ακούστε αυτό. Η ζάχαρη στον οργανισμό μεταβολίζεται σε λίπος. Και μάλιστα, όσο προσπαθεί να την επεξεργαστεί το σηκώτη, αυτή προκαλεί στο σηκώτη μας λιπώδη διήθηση. Μια αρκετά σοβαρή, ακόμα και θανατηφόρα νόσο. Αυξάνει την αρτηριακή πίεση και προκαλεί χρόνια φλεγμονή. Η φλεγμονή είναι ο τρόπος με τον οποίο καταστρέφεται το σώμα μας. Και για όσους μας παρακολουθούν, είναι ο τρόπος που γερνάει το σώμα μας. Εδώ νομίζω θα σας πιάσω. Μήπως θέλετε να μοιάζετε και να ρίχνετε νεότεροι? Πάμε σε άλλο νόσημα. Ακμή. Δίαιτα πλούσια σε επεξεργασμένους υδατάνθρακες, με απλά λόγια έτοιμα σνακ απ' έξω και όχι αυθεντική παραδοσιακή διατροφή από το σπίτι. Να κόψεις μια ντομάτα, ένα αυγό και να φτιάξεις ένα σάντουιτς. Προκαλεί φλεγμονή, που είναι ένας σοβαρός λόγος δημιουργίας της ακμής. Αυξημένη κατανάλωση γλυκόζης δημιουργεί πρόβλημα σε μια ορμόνη που λέγεται λεπτίνη. Αυτή η ορμόνη δίνει σήμα ότι είμαστε χορτάτοι. Και η αυξημένη κατανάλωση ζάχαρης και παρεμφερών ουσιών οδηγεί στο εξής αποτέλεσμα. Να μην μπορεί ο οργανισμός να καταλάβει ότι είναι πλήρης, ότι έχει πάρει τις θερμίδες που χρειάζεται. Και αυτό το καταλαβαίνουμε καμιά φορά με τα γλυκά. Όταν τρώμε γλυκά, δεν καταλαβαίνουμε ότι κάπου πρέπει να σταματήσουμε. Δεν έρχεται εύκολα η αίσθηση του κορεσμού. Παχυσαρκία. Στις ΗΠΑ, 42% των ενηλίκων είναι παχύσαρκοι. Αν συμπεριλάβουμε και τους υπέρβαρους, τότε το ποσοστό ανεβαίνει πάνω από 70%. Στην Ελλάδα τα ποσοστά είναι περίπου 26% των ενηλίκων. Αν αυτά τα ποσοστά δεν σας φαίνονται ανησυχητικά, τότε δεν ξέρω τι να πω. Στο Ηνωμένο Βασίλειο 28%, στην Ιταλία 19%, στην Ολλανδία 16%. Και πάμε τώρα στα παιδιά. Στην Αμερική, το 1 στα 5 παιδιά είναι παχύσαρκο. Όχι απλά υπέρβαρο, αλλά παχύσαρκο. Αν θέλετε, μπορείτε να ψάξετε και να δείτε το δείκτη μάζας σώματος για να καταλάβετε τη διαφορά. Διαβήτης τύπου 2. Δεν νομίζω να χρειάζεται να αναλύσουμε ιδιαίτερα αυτή την ασθένεια, καθώς οι περισσότεροι την ξέρετε. Γνωρίζουμε ότι συνδέεται με τη ζάχαρη, όμως αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι η αυξημένη κατανάλωση ζάχαρης προκαλεί το εξής. Αντίσταση σε μια ορμόνη που λέγεται ινσουλίνη και παράγεται φυσικά από τον άνθρωπο, που ρυθμίζει τα επίπεδα της γλυκώσης, της ζάχαρης δηλαδή, στον οργανισμό. Αν εμείς τρώμε συχνά πολλά γεύματα που έχουν μέσα ζάχαρη, η ινσουλίνη κάνει συνέχεια πικ, πετάγεται, αυξάνεται απότομα, μειώνεται μετά απότομα από κάποιες ώρες, ενώ κάνει το ίδιο ξανά και ξανά. Αυξάνεται και μειώνεται απότομα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Κουράζεται πολύ ο οργανισμός μας, το πάγκρεας που παράγει την ινσουλίνη και από ένα σημείο και μετά δεν λειτουργεί. Δεν ανταποκρίνεται
στα γεύματα που κάνουμε. Όταν λοιπόν τρώμε γεύματα με ζάχαρη, βάζουμε συνεχώς το πάγκρεας να δουλεύει και κάποια στιγμή, όπως και εμείς, δεν μπορεί να δουλεύει 24 ώρες τη μέρα. Έτσι, πέφτει κατακόρυφα η απόδοσή του, όχι μόνο για εκείνη τη μέρα, αλλά και για συνεχόμενα χρόνια. Και έτσι δημιουργεί το διαβήτης τύπου 2. Αργά και βασανιστικά. Αυτοάνοσα νοσήματα. Ο διαβήτης τύπου 2 τα τελευταία χρόνια έχει συμπεριληφθεί στα αυτοάνοσα νοσήματα. Τα αυτοάνοσα είναι μια πολύ σοβαρή κατηγορία νοσημάτων που περιέχουν ρευματοειδή αρθρίτιδα, νόσο του Κρόν, σκλήρυνση κατά πλάκας και άλλα. Ο τρόπος με τον οποίο συμμετέχει η διατροφή μας σε αυτές τις ασθένειες και ιδιαίτερα η ζάχαρη και τα παράγωγά της είναι ότι προκαλούν συνεχόμενες φλεγμονές στον οργανισμό. Καρκίνος. Η ζάχαρη σχετίζεται με αυξημένη πιθανότητα να εμφανίσει κάποιο άτομο καρκίνο. Αύξηση του ρίσκου άγχους και κατάθλιψης. Η ζάχαρη και τα παράγωγά της σχετίζεται με αυξημένα επίπεδα σε πληθυσμούς, άγχους και κατάθλιψης. Σε άλλο βίντεο θα συσχετίσουμε το μικροβίωμα του εντέρου και πώς σχετίζεται με την διατροφή που κάνουμε και με τη ζάχαρη. Και πώς αυτό συνδέεται με νοσήματα όπως η κατάθλιψη, το άγχος και άλλα. Η ζάχαρη προκαλεί γύρανση του δέρματος μέσω μιας διαδικασίας που λέγεται glycation, Advanced Glycation End Products ή αλλιώς AIDS. Ωραίο λογοπαίγνιο. Είναι λίγο πολύ σαν να βάζει κάποιο στο σώμα του στο φούρνο μικροκυμάτων. Είναι μια διαδικασία που στα ελληνικά αποδίδεται καλύτερα με τον όρο γλυκοζηλίωση. Αυτό είναι όταν συνδέονται μόρια γλυκόζης με μόρια πρωτεϊνών στον οργανισμό, προκαλεί στο δέρμα και στην όψη να παίρνει μια πιο καμένη μορφή. Όταν είσαι νέος, το δέρμα σου είναι καθαρό, ευχάριστο, αυτό που λέμε λευκό και έρχεται λίγο προς το ροδαλό. Όσο γερνάμε όμως, το δέρμα μας αρχίζει και μοιάζει λίγο με ψημένο κοτόπουλο. Πιο καφέ, πιο σκούρο, με κοιλίδες. Αυτή είναι η διαδικασία της γλυκοζηλίωσης. Όταν τρώμε πολύ ζάχαρη, δημιουργεί πέτρα και τεριδόνα. Τα βακτήρια στο στόμα μας τρέφονται από τη ζάχαρη και απελευθερώνουν τοξικά προϊόντα, παραπροϊόντα, τα οποία καταστρέφουν χρήσιμα συστατικά από τα οποία αποτελείται το δόντι. Αρθρίτιδα είναι μια φλεγμονώδη κατάσταση που χαρακτηρίζεται από πόνος αρθρός. Κατανάλωση ζάχαρης αυξάνει τα επίπεδα του ουρικού οξέως στο αίμα, αυξάνουν το ρίσκο να αποκτήσεις ή να χειροτερέψει η αρθρίτιδα. Εξασθένηση της μνήμης και της σκέψης. Διατροφή πλούσια σε ζάχαρη μπορεί να οδηγήσει την άνοια ή αλλιώς Αλτσχάιμερ. Πλέον η άνοια θεωρείται και λέγεται διαβήτης τύπου 3. Όπως επίσης και σε εγκεφαλικό. Η ζάχαρη είναι τόσο τοξική για τον οργανισμό μας όσο είναι το αλκοόλ. Το αλκοόλ όμως έχει άμεσες συνέπειες γιατί ένα μικρό ποσοστό του μεταβολίζεται στον εγκέφαλο και γι' αυτό προκαλεί άμεσες συνέπειες που γίνονται πιο εύκολα κατανοητές όπως τολούρα, σύγχυση, δεν μπορείς να οδηγήσεις και άλλα. Οπότε καταλαβαίνεις πολύ εύκολα και άμεσα ότι δηλητηριάστηκες. Η ζάχαρη δεν μεταβολίζεται στον εγκέφαλο, άρα προκαλεί όλα τα υπόλοιπα συμπτώματα που προκαλεί και το αλκοόλ και είναι τόσο τοξική όσο και το αλκοόλ. Για να ακούσουμε λίγο τι λέει ο Dr. Lustig, Robert Lustig, ενδοκρινολόγος στο University of California. Sugar is the alcohol of the child. Sugar is the reason that children today get type 2 diabetes and fatty liver disease. You wouldn't think twice about not giving your kid a Budweiser, but you don't think twice about giving your kid a can of Coke. But they're the same. This is Robert Lustig. He's one of the biggest factors in bringing the detrimental effects of sugar to light. At first, he can sound a bit over the top when talking about sugar. Sugar is poison. It is a chronic, dose-dependent hepatoliver toxin. However, he can back all of these statements up with more than 16 years of medical research, academic discourse. Δεν θα σκεφτόσασταν καν να δώσετε μια μπύρα, μια Budweiser στο παιδί σας. Αλλά όταν πρόκειται για ζάχαρη, του το δίνετε πολύ εύκολα. Είναι το ίδιο τοξική και καταστροφική. Μα γιατί τα λέμε όλα αυτά? Πόση ζάχαρη να φάμε τη μέρα, αφού προσέχουμε? Το είπαμε όμως και προηγουμένως. Χωρίς να το καταλάβουμε, τρώμε 24 κουταλάκια ζάχαρη τη μέρα περίπου. Και πάμε να δούμε πώς. Τώρα που μάθαμε τι κάνει η ζάχαρη και τα ονόματά της, πάμε να δούμε μαζί κάποια τρόφιμα που όταν τα χρησιμοποιούμε, τα καταναλώνουμε, νομίζουμε ότι κάνουμε καλό στον οργανισμό μας. Ισχύει το εξής παράδοξο. Εμείς τα τρώμε πιστεύοντας ότι είναι ό,τι πιο υγιεινό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι καθόλου. Πάμε να ξεκινήσουμε με ένα υγιεινό σνακ καλαμποκιού. Για να δούμε τι θα φάμε. Τι γράφει η ετικέτα? Κόκκι καλαμποκιού σε νερό, συστατικά καλαμπόκι, νερό, ζάχαρη, αλάτι κτλ. Αρχίσαμε ήδη. Για να πάρουμε ένα διαφορετικό σνακ καλαμποκιού. Popcorn με επικάλυψη καραμέλας. Για να δούμε τι περιέχει. Συστατικά ζάχαρη, καλαμπόκι, σιρόπι γλυκόζης, αλάτι, σιρόπι ζάχαρης. Φαίνεται να έχει και αυτό λίγο ζάχαρη,
Συνεχίζουμε το γεύμα μας με ό,τι πιο υγιεινό μπορούμε, γιατί προσέχουμε τη διατροφή μας. Πάμε να φάμε ένα υγιεινότατο επιδόρπιο γιαουρτιού, γιατί έχουμε και μια συλλότητα να διατηρήσουμε. Συστατικά: αποβουτυρωμένο γάλα γελάδος. Το δεύτερο συστατικό: ζάχαρη, πουρές φρούτων, άμυλο χυμόζων, λεμόνι κτλ. Προσπαθώ. Λοιπόν, αφού είμαι σε μια φάση που προσέχω τη διατροφή μου, φυσικά δεν λείπει από το σιρτάρι μου οι μπάρες δημητριακών. Τι πιο υγιεινό. Πάμε να δούμε μια κλασική πολύ γνωστή μπάρα δημητριακών. Συστατικά: νυφάδες βρώμης, ολικής άλεσης. Δεύτερο συστατικό: ζάχαρη. Φυτικά έλαια σε μεταβαλλόμενες ποσότητες. Κομματάκια μαύρη σοκολάτας που έχει ζάχαρη. Κακαόμαζα, ζάχαρη, λεκιθίνη. Μέλι, αλάτι, μελάσα. Εδώ ένα αστεράκι. Το μέλι είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία, θα το δούμε μόνο του. Είναι αρκετά θρεπτικό. Για πάμε λίγο εμείς στις υγιεινείς. Μόλις ξυπνήσαμε και θα ξεκινήσει η μέρα μας. Τι θα φάμε? Θα φάμε δημητριακά. Και μάλιστα έχω πάρει μια συσκευασία που το γράφει ξεκάθαρα ότι είναι για να διατηρήσεις τη σουλέτα σου και είναι άκρως υγιεινό. Πάμε να δούμε τα συστατικά. Πρώτο συστατικό: ρύζι, σοκολάτα, ζάχαρη, σιρόπι ζάχαρης, αραβικό κόμι και άλλα. Πάλι εδώ εμφανίζεται η ζάχαρη με 1, 2, 3, 4 διαφορετικές μορφές. Αλλά θα συνεχίσω την υγιεινή μου διατροφή με κάποιες φρυγανιές που έχω πάρει. Για να δούμε τι έχουν. Φρυγανιές ήτου, συστατικά: αλεύρι ήτου, φινικέλαιο, σιρόπι γλυκόζης και φρουκτόζης, μαγιά και άλλα συστατικά. Να μην ξεχάσω και το παιδί. Κωστάκι, έλα να σου δώσω ένα γιαουρτάκι να φας. Υγιεινό και ένα χυμό φρούτων. Περιέχει άπαχο γάλα γελάδος, ανθόγαλα, πρωτεΐνης γάλακτος και αμέσως μετά ζάχαρη. Πικτίνη, αρωματικές ύλες, ζάχαρη και δεξτρόζη. Χυμός φρούτων. Από τα πιο υγιεινά σνακ για ένα παιδί που το δίνουμε καθημερινά σχεδόν. Περιέχει χυμό πορτοκαλιού, χυμό βερίκοκο, χυμό μήλο και ζάχαρη. Και τώρα ήρθε η ώρα να φάω μια σοκολάτα. Τι, να μην φάω? Τόση ώρα υγιεινή διατροφή έκανα. Μετά από τόσο γιαούρτι και φρυγανιές, να φάω μια σοκολάτα σαν άνθρωπος. Βλέπετε πόσο εύκολα ξεφεύγουμε και παίρνουμε ποσότητες ζάχαρης που δεν το καταλαβαίνουμε. Η όλη αυτή στροφή της διατροφής προς τέτοια προϊόντα, προς τέτοια σνακ που περιέχουν και μεγάλες ποσότητες ζάχαρης, τις τελευταίες δεκαετίες δεν είναι τυχαία. Και θα τη συνδέσουμε σε άλλο βίντεο μας με το μύθο της χολυστερίνης.